Το πρώτο escape room που παίξαμε ήταν το John Monroe στο Athens Club πίσω από το Hilton το Δεκέμβριο του 2013. 2014 στο Athens Club, το John Monroe's Office. Τα αγάλματα της Κνωσού στο Athens Club. Το παίξαμε το Μάρτιο του 2014. Ήταν ο Τιτανικός. Στα εξάρχεια. το ίδιο. Ναι. Ήτανε κάπου το 2017. Τα πρώτα μου δωμάτια ήταν όλα γρυφοδωμάτια. Ήταν το John Monroe's Office από Athens Club, αλλά τώρα μιλάμε τώρα για πριν 8 χρόνια σίγουρα. Βέβαια τότε όταν είχαμε βγει είχαμε ενθουσιαστεί πάρα πολύ. Νομίζαμε ότι είχαμε κάνει απίστευτα πράγματα. Κάτσε να σκεφτώ. Επειδή η έπαυλη, για παράδειγμα, που ξεκίνησε το 2015, δεν είναι ένα τυπικό escape room, από την άποψη ότι είναι σπίτι και ο σκοπός σου δεν είναι ποτέ να αποδράσεις. Γι' αυτό λέμε ότι δεν είναι escape room, διότι στην έπαυλη δεν είστε κλειδωμένοι. Αυτομάτως αυτό δημιουργεί και κάποια θέματα, διότι η πόρτα, όπως σας είπα, είναι πάντα ανοιχτή. Οπότε, όταν έπαιζε μια ομάδα και χτύπησε το κουδούνι και η ομάδα άνοιξε την πόρτα, ήρθε φάτσα με κάποιον ο οποίος θεώρησε σωστό, χωρίς να μας ενημερώσει, να επιστρέψει ένα σκαμπό το οποίο του είχαμε δώσει για επισκευή. Οπότε η ομάδα θεώρησε ότι προφανώς αυτό είναι in-game, πήρε το σκαμπό και άρχισε να το ψάχνει γιατί θεώρησε ότι θα έχει κάποιο στοιχείο, ενώ ο τύπος που το έφερε περίμενε απ' έξω από την πόρτα για να του δώσουμε τα χρήματα για την επισκευή αυτού του σκαμπό. Επίσης, σε όλα μας τα παιχνίδια δίνουμε στην ομάδα από ένα smartphone, οπότε αυτός είναι ο τρόπος επικοινωνίας μας λόγω του ρεαλιστικού κομματιού του παιχνιδιού. Αυτό που δεν περιμέναμε, καθώς το νούμερο προφανώς δεν το έχει κανείς, είναι ότι κάποια στιγμή την ώρα που έπαιζε μια ομάδα, το κινητό αυτό θα χτυπούσε. Οπότε η ομάδα προφανώς το σήκωσε και απάντησε. Και υπήρχε στην άλλη γραμμή μια κυρία η οποία έψαχνε κάποιο συγκεκριμένο άτομο. Η ομάδα θεώρησε πάλι ότι αυτό είναι in-game και άρχισε να απαντάει in character ότι δεν μπορεί να της δώσει αυτόν που ψάχνει, καθώς ο θείος τον είχαν απαγάγει, οπότε δεν μπορούσαν να τον δώσουν εκείνη τη στιγμή, με αποτέλεσμα η κυρία να μην καταλαβαίνει τι συμβαίνει και μετά όταν εμείς το ακούγαμε φοβόμασταν ότι μπορεί να δημιουργηθεί θέμα για όλο αυτό, αλλά η ομάδα το αντιμετώπισε με πάρα πολύ χιούμορ όταν κατάλαβε τι συμβαίνει και όλα αυτά δημιουργούν μια μοναδική εμπειρία στην ομάδα, οπότε όλα καλά. Κάτσε να σκεφτώ. Πριν από κάποια χρόνια ήρθαν δύο Έλληνες να παίξουν με δύο τουρίστριες που μόλις είχαν γνωρίσει πριν λίγη ώρα. Οπότε τους έφεραν για να παίξουν μαζί, να κάνουν όλοι μαζί μια δραστηριότητα. Και όταν ήταν στην είσοδο και χτύπησαν το κουδούνι και τους άνοιξα, ντυμένος με τα ρούχα εποχής, τους καπνούς να βγαίνουν μέσα από το χώρο, τις μουσικές να ακούγονται έτσι, τις τρομακτικές και ούτω καθεξής. Αυτές νόμισαν ότι τις φέρναν για να τους πάρουμε τα όργανα ή να τις απαγάγουμε ή κάτι τέτοιο τέλος πάντων, μιας και ήταν και στο μεταξουργείο. Οπότε τρόμαξαν πάρα πολύ πριν καν περάσουν την είσοδο, έφυγαν, δεν μπήκαν ποτέ. Οι δύο Έλληνες βέβαια μπήκαν μέσα και παίξαν κανονικά το παιχνίδι μετά μόνοι τους. Οι κοπέλες ωστόσο έφυγαν τρέχοντας. Λοιπόν, παλιότερα στην παλιά τριολογία τους τρομάζαμε όταν πηγαίνανε τουαλέτα. Πηγαίνοντας λοιπόν τουαλέτα, φυσικά δεν τους τρομάζουμε πηγαίνοντας, αλλά γυρνώντας. Γυρνώντας και μέσα στο σκοτεινό διάδρομο, τρόμαξε μια κοπέλα πάρα πολύ και τρέχει προς την έξοδο, έπεσε απάνω μου και βγήκαμε έξω από το διάδρομο μαλλιοκούβαρα. Εγώ θα πω κατά τη διάρκεια μιας ομάδας στην Άβυσσο, ακουμπάμε τα πράγματά μας σε ένα συγκεκριμένο σημείο, τα προσωπικά μας αντικείμενα. Ένας παίκτης λοιπόν πάει και παίρνει την τσάντα της φίλης του κατά λάθος, νομίζοντας ότι είναι κάποιο από τα αντικείμενα που έπρεπε να βρει και αρχίζει και την αδειάζει όλη την τσάντα πάνω σε μια κονσόλα που έχουμε, όπου η κοπέλα δεν το έχει καταλάβει ότι είναι η δικιά της τσάντα και ξαφνικά αρχίζει και λέει πω αυτό το βιβλίο των Αγγλικών το έχω κι εγώ. Και αυτά τα γυαλιά μοιάζουν πάρα πολύ με τα δικά μου. Και το στυλό είναι ίδιο με το δικό μου. Οπότε καταλαβαίνετε, εμείς από το control και οι ίδιοι φυσικά είχαν πέσει και γελάγαν όλοι πάρα πολύ. Σε κάποια φάση λοιπόν είμαι μέσα στο παιχνίδι, έχω πιάσει έναν παίκτη. Πάλι spoiler ότι πιάνω κάποιον, τέλος πάντων, δεν πειράζει. Πιάνω λοιπόν κάποιον παίκτη και του λέω πού είναι οι υπόλοιποι. Και μου λέει εδώ μπροστά σου είναι. Και του λέω πού. Και μου λέει καλά, εδώ μπροστά δεν βλέπεις. Και του λέω ρε μαλάκα, τυφλός είμαι. Και
Εντάξει, πεθάναμε όλοι, πέσαμε στο γέλιο. Ήταν η δεύτερη φορά στη ζωή μου που βγήκα από το ρόλο μου, έτσι, γιατί πεθάναμε απλά όλοι στα γέλια. Είχε γίνει ένας σεισμός. Και ενώ εμείς ήμασταν όλοι έντρομοι να ανοίξουμε, να βγούμε, να κάνουμε, να λέμε, η ομάδα νόμιζε ότι όντως είναι μηχανισμός του μουσείου. Κανένα δεν μ' αρέσει, είναι όλα για το... Είναι πάρα πολύ δύσκολο, ειδικά για μένα που έχω μια μανία με τις λίστες να πω μόνο 3 και όχι 20. Αλλά αν πρέπει να ξεχωρίσω αυτά που αυτή τη στιγμή μου έρχονται πρώτα στο μυαλό είναι το Lock Hill που δεν μπορώ να διαλέξω μόνο ένα δωμάτιο, γιατί το σανατόριο ήταν μια μοναδική εμπειρία, αλλά το Lock Hill το αντιμετωπίζω σαν μια ονότητα ενός καινούριου κόσμου ξεχωριστού που μπαίνεις μέσα και μεταφέρεσαι κάπου αλλού. Επίσης το Escapepolis είναι μια από τις αγαπημένες μου εταιρείες, καθώς είναι πάρα πολύ πρωτοποριακά τα παιχνίδια που έχει με πολύ μεγάλη διαφορά σκηνικών και θεμάτων. Το No Exit είναι αγαπημένη μου εταιρεία με τον Νίκο και τη Λιάννα να δημιουργούν μοναδικές εμπειρίες όπως το Elexorcista, το Death Row και αυτό που άνοιξε το τελευταίο τους παιχνίδι, το Wanted Dead or Alive, το οποίο είναι εξαιρετικό με πάρα πολύ χιούμορ. Και όταν λέω χιούμορ δεν μπορώ να παραλείψω φυσικά και τον Άγγελο, που μετά το Ice Tiki έφτιαξε το Tiki Bay, ή ανάποδα μάλλον, μετά το Tiki Bay έφτιαξε το Ice Tiki, το οποίο είναι ένα παιχνίδι με γρίφους αλλά πάρα πολύ χιούμορ και πάρα πολύ φαν. Καθώς και τα δωμάτια που μας εισήγαγαν στους γρίφους, το The Box και το Sherlock Holmes, που τα αγαπώ εξίσου γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ οι γρίφοι τους και τα παιχνίδια τους. Κοίτα, γενικά έχουμε πάρα πολύ ωραία escape στην Αθήνα, αλλά τα 3 καλύτερα είναι τα δικά μου. Το Creepy Store, λατρεύω το Halloween και τα σκηνικά είναι απίστευτα εκεί. Θα μπορούσα απλά να κάτσω μέσα στο συγκεκριμένο δωμάτιο χωρίς να παίζω, απλά να το βλέπω, να το κοιτάω. Το βιβλιοπωλείο και πάλι φοβερά σκηνικά, φοβερή γρίφη και όλα αυτά ενωμένα μεταξύ τους πάρα πολύ ωραία. Και το Room 54 επειδή λατρεύω τα RPG και τα παιχνίδια ρόλων και είναι το μόνο έτσι δωμάτιο, τα μόνα δωμάτια μάλλον, τα οποία τα προσφέρουν αυτό σε άπλετο βαθμό. Φυσικά πρώτο είναι και αυτό που βγήκε πρώτο στην Τερπέκα, το Chapel and Catacombs, εκπληκτικό παιχνίδι. Το 2 από το Paradox, εκπληκτικό. Θα πω και το βιβλιοπωλείο, που είναι επίσης εκπληκτικό. Και ένα τρίτο είναι το Mama. Μου άρεσε πάρα πολύ. Νούμερο 1 θα βάλω κάτι που έπαιξα πρόσφατα, ήταν το Paradox Project στην Πάρο, το οποίο το θεωρώ καταπληκτικό. Νούμερο 2 θα βάλω στο Trap το Amaze, καταπληκτική γρίφη. Νούμερο 3 θα βάλω στο No Exit το Exorcista. Και θα ήθελα να κάνω και μια ειδική μνήμα γενικά για ένα δωμάτιο το οποίο δεν υπάρχει βέβαια πια, έχει μεταφερθεί στη Θεσσαλονίκη, είναι η Κατάρα του Mr. E, η οποία μας έβαλε γενικά όλο τον κλάδο για τα καλά στο τι θα πει ιδανικό acting μέσα σε ένα δωμάτιο. Και επίσης και ένα δωμάτιο που έπαιξα τώρα τελευταία, συγγνώμη μου είπες 3 αλλά δεν μπορώ να μην το βάλω και αυτό, ένα δωμάτιο στο οποίο διασκέδασα απίστευτα ήταν το Ice Tiki. Από τα πιο αγαπημένα μου δωμάτια είναι το Cursed Willy από του Sherlock. Το έχω πάρα πολύ έτσι μέσα στην καρδιά μου, ατμοσφαιρικό, φανταστικό. Ναι, Λίζα μου, ναι. Άλλο ένα που θα πω είναι φυσικά από το Paradox το βιβλιοπωλείο, που είχα κάνει και τα γενέθλιά μου μέσα εκεί, οπότε είναι χαρακτηριστικό κάποια στιγμή. Και τέλος, θα πω για το Chapel και Catacombs από το The Lock Hill, το οποίο το παίξαμε πρόσφατα και θεωρώ ότι είναι ένα αριστούργημα, το οποίο έχει μείνει χαραγμένο, δεν μπορώ να το ξεπεράσω εύκολα για να είμαι ειλικρινής. Πέρασαμε υπέροχα. Δεν θα πω 3 αγαπημένα μου escape room, ούτε 3 εταιρείες. Θα πω τους κατασκευαστές αυτών. Όταν ξεκίνησα λοιπόν το δικό μου δωμάτιο, σαν πρότυπο είχα τον Βασίλη. Τον Βασίλη, τον γνωστό Bill DS από το Lock Hill. Ήταν το πρότυπό μου, να ξέρεις, για μένα. Δεύτερος, θα πω όλο το team της Game Over. Έχουν κάνει εξαιρετικές δουλειές και τα παιδιά αυτά μας έχουν κάνει διάσημους σε όλο τον κόσμο. Και τρίτο θα πω τον Νίκο. Τον Νικόλα από το No Exit, σίγουρα τον έχετε δει.
Είναι ένας τύπας που γυρνάει εκεί μέσα μόνιμα με μία φόρμα. Για αρχή θα πω ότι το Lockheed είναι μια μοναδική εμπειρία ολόκληρο και από τους αγαπημένους κατασκευαστές ο Bill. Τώρα, άμα πρέπει να διαλέξω ακριβώς δωμάτιο, θα πω Chapel and Catacombs, το οποίο είναι και το μεγαλύτερο, έχει κάνει υπερπαραγωγή μέσα. Επίσης, άλλη μια πολύ δυνατή εταιρεία είναι το Paradox, αλλά πάλι άμα μου πεις να διαλέξω θα πω το βιβλιοπωλείο. Και ως τρίτο θα σου πω το Wake Up από Station 33, είναι στο αρμαρίσεις. Μπορώ να σου βάλω και ένα τέταρτο. Ας πούμε εδώ το γείτονα το Τυφλό, το Βερόνε, το Don't Take a Breath, το οποίο δεν είναι ακριβώς escape room, αλλά είναι μοναδικό. Ξέρεις τι, δεν το είχα σκεφτεί πριν. Περίμενε, θα κάνω σαν να το λέω, σαν συνέχεια. Περίμενε, θα το κόψω αυτό εννοείται.